Θέλω ένα milkshake. Ετοιμάστε το για μένα. Σας παρακαλώ. Φυσικά, μωρό μου. Θα χρειαστώ παγωτό. Βάζω μερικές κουταλιές παγωτό στο μπλέντερ. Ωραίο. Είναι τόσο νόστιμο. Αλλά η σεφ δεν επιτρέπεται να τρώνε τα συστατικά. Μετά προσθέτω γάλα. Έτσι, ωραία. Μερικές σταγόνες κόκκινο χρώμα τροφίμων. Έτοιμο. Έτσι. Ανάβω το μπλέντερ. Περιμένω. Ανακατεύτηκε. Το βάζω στο φλιτζάνι. Πολύ ωραίο. Πήρα μερικά πολύχρωμα κοκτέιλ. Τώρα πρέπει να τα ρίξω σε ένα μεγάλο ποτήρι. Το αποτέλεσμα πρέπει να είναι χρωματισμός ουράνιου τόξου. Το απλώνω σε στρώσεις. Από πάνω η σαντιγί. Το πασπάλισμα είναι απαραίτητο. Έτσι, καλαμάκι. Έτοιμο. Έχω καλύτερη ιδέα εγώ. Κοιτάξτε, θα φτιάξω ένα κοκτέιλ λαχανικών. Βάζω αγκούρια, ντομάτες και μαρούλι στο μπλέντερ. Έλα. Πρέπει να βάλω τα πιο υγιεινά συστατικά. Σέλινο. Γιαγιά, είσαι σίγουρη ότι είναι καλή ιδέα? Δώσ' το σε μένα. Κλείστο και άναψε το μπλέντερ. Εντάξει, για να δούμε. Λειτουργεί. Ωραία, μου αρέσει αυτό το κοκτέιλ και το χρώμα. Βάζω το κοκτέιλ στο ποτήρι, έτοιμο. Και καλαμάκι από σέλινο. Κουέντιν, τι κάνεις? Η κοκακόλα είναι βλαβερή. Δώσ' την εδώ, φτιάξε ένα κοκτέιλ. Η Σίλα λατρεύει την κοκακόλα. Θα είναι το κοκτέιλ μου. Σίλα, δοκίμασέ το. Wow, είναι κοκακόλα. Ωραία, θα τη δοκιμάσω. Νόστιμο! Τι είναι αυτό? Μπλιοχ, μυρίζει λαχανικά και έχουν γεύση σαν λαχανικά. Τι είναι εδώ? Το κοκτέιλ ουρανιοτόξου είναι νόστιμο. Μου αρέσει. Μη στεναχωριέστε αν κερδίσω. Έχω μέντος. Θα το μασίσω. Ούψ. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω. Συντριβάνει η κοκακόλα κατευθείαν σε μένα. Κουέντιν, τι έκανες? Έχω κοκακόλα παντού. Τι φιάλτης? Τα μαλλιά μου, τα ρούχα μου όλα είναι βρεγμένα. Τα γενέθλιά μου έρχονται. Φτιάξτε μου μια τούρτα όπως για τα γενέθλιά μου. Παίρνω ένα μπολ. Ρίχνω μέσα αλεύρι. Μετά ζάχαρη, γάλα και 2 αυγά. Βαφή. Ανακατεύω. Σούπερ. Το βάζω στη φόρμα. Πήρα ένα μοβ παντεσπάνι. Να το. Χρησιμοποιώ κρέμα σοκολάτας. Μου αρέσει πάρα πολύ. Συναρμολογώ τούρτα ουράνιου τόξου. Έφτιαξα πολύχρωμα παντεσπάνια. Βάζω μερέντα στη μέση. Έτσι. Καλύπτω με το παντεσπάνι και το αλείπω με κρέμα όλη την τούρτα. Πολύ ωραίο. Μένει να το διακοσμήσω. Κοιτάξτε, έρχεται η διακόσμηση. Τριγύρω θα βάλω πολύχρωμα κεριά και λίγη τσίχλα από πάνω. Έτσι. Τη λαμπερή και ζουμερή τούρτα που έφτιαξα. Είμαι σίγουρη ότι όλοι θα το εκτιμήσουν ιδιαίτερα. Έχω κι εγώ μια τούρτα. Την αγόρασα στο ζαχαροπλαστείο. Αλλά χρειάζομαι το καπάκι. Αυτή θα είναι η φόρμα μου. Λιώνω τη σοκολάτα στο βραστήρα. Έτοιμο. Τη βάζω στο πλαστικό καπάκι τούρτας. Μοιράζω τη σοκολάτα στη φόρμα. Σούπερ! Αυτό δεν το χρειάζομαι. Λοιπόν, σκεπάζω την τούρτα. Ούψ! Τι έκανα! Λάθος! Ήθελα το σοκολατένιο καπάκι, όχι το πλαστικό. Γιατί το πέταξα? Όχι, είναι όλοι ραγισμένοι. Και πώς τα συναρμολογώ? Όχι! Τι συνέβη?
συνέβη? Τι πρέπει να φτιάξουμε? Κοιμήθηκα. Τι είναι στην εικόνα? Κοτόπουλο. Βέβαια, τυχαίνει να έχω ένα εδώ. Το βάζω στο ταψί και το δικό μου κοτόπουλο το βγάζω από το τραπέζι. Πήγαινε μια βόλτα. Λοιπόν, βάζω λάδια πάνω. Ωραία. Πασπαλίζω με μπαχαρικά. Όλο αυτό πάνω στο κοτόπουλο. Έτοιμο. Θα αρέσει στη Σίλα. Τι γίνεται με εσάς? Γιατί έχετε τούρτες και εγώ κοτόπουλο? Γιατί υπάρχει ένα κοτόπουλο εδώ? Ζήτησα μια τούρτα. Εντάξει, αυτή η τούρτα φαίνεται άσχημη. Εντάξει, θα δοκιμάσω το ουράνιο τόξο. Νόστιμη τούρτα. Έχει και σοκολάτα μέσα. Μου αρέσει. Δεν θέλω καν να δοκιμάσω τα υπόλοιπα. Η σοκολατένια τούρτα κερδίζει. Ναι, νίκησα, μπράβο μου. Θέλω κάτι σοκολατένιο. Πάμε, δείξτε μου τι μπορείτε να κάνετε. Έχω M&M's και μια μπάλα ράγκμπι. Δεν είναι αυτά που θέλω. Έχω και ακόμη σοκολάτα. Τι χρειάζομαι? Θα λιώσω τη σοκολάτα έτσι και θα ποτίσω την μπάλα του ράγκμπι. Έτσι, η λιωμένη σοκολάτα πάνω στην μπάλα. Σούπερ! Για να δούμε τι έγινε. Wow, έχω 2 μισά. Θα τα συνδέσω. Γεμίζω με M&M's και καλύπτω με το δεύτερο μισό. Μετά σχεδιάζω μια μπάλα με γλάσο. Έτσι. Το κατάφερα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Έτοιμο. Πού είναι η γιαγιά? Γιαγιά. Η γιαγιά κοιμήθηκε ξανά. Ας μην την ξυπνήσουμε. Μου πήρε το μαχαίρι και το χρειάζομαι. Κόβω το σχήμα ποδιού από την τούρτα. Ωραία. Τώρα παίρνω μερέντα. Ποτίζω την τούρτα. Όσο περισσότερη μερέντα, τόσο καλύτερο. Ωραία. Έτσι. Κόβω τις λεπτομέρειες για να κάνω τα πατίνια πιο ρεαλιστικά. Έφτιαξα ακόμη και ρόδες από σοκολάτα. Κοίτα! Τι ωραία που είναι! Να οι ρόδες! Ωραία, συναρμολόγησα τα ποτίνια. Έτοιμα! Μου αρέσει πάρα πολύ. Γιαγιά, ξύπνα! Τι, δεν κοιμάμαι. Βάζω μερέντα πάνω στο μπρόκολο. Θα είναι νόστιμο και υγιεινό. Είναι σημαντικό τα παιδιά να τρώνε λαχανικά. Έτσι, πολύ ωραία. Δοκίμασε. Καλή όρεξη. Πού είναι ο Κουέντιν? Αδελφοί, είσαι έτοιμοι? Η μπάλα έρχεται. Πάμε. Σίλα. Πέτυχα. Wow, τι ωραία. Έχει M&M's μέσα. Σούπερ. Πολύ νόστιμο. Κουέντιν, τι υπέροχη ιδέα. Μου άρεσε. Τι έκαναν οι άλλοι? Για να δω. Τι είναι αυτό, μπρόκολο? Τι αηδία. Και αυτό μοιάζει με πατίνια. Θα τα δοκιμάσω. Πολύ ωραία. Wow, αφού είναι πραγματικά πατίνια, τότε μπορώ να κάνω πατινάζ. Θα προσπαθήσω. Το κατάφερα. Κοιτάξτε, τι ωραία. Τι γίνεται, πέφτω. Σίλα, όχι. Σου άρεσε το βίντεο? Κάνε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Τα λέμε!